Καλημέρα παιδιά. Είδα στο Google Earth εδώ κάτι περίεργα κτίρια μέσα στο δάσος που έχει καεί εδώ κοντά στο Κρυονέρι στην Πάρνηθα και ήρθα με τα πόδια ο ίδιος να τα δω, να τα δούμε μαζί δηλαδή, γιατί μου κάνει εντύπωση πως γίνεται να είναι κτίρια μέσα στο δάσος. Φάνηκαν στο Google Earth με το που κάει και το δάσος. Λοιπόν, πλησιάζουμε το πρώτο και εγώ πρώτη φορά έρχομαι εδώ. Μια περίεργη κατασκευή, δεν ξέρω τι είναι. Πολυβολείο, τι να είναι αυτό το πράγμα, περίεργο. Εδώ βλέπετε μια πανέμορφη περιοχή, η οποία δυστυχώς κάηκε το 2021. Τη μεγάλη πυρκαγιά της Πάρνηθας. Εδώ βλέπετε την Πεντέλη, λίγο δάσος που είχε απομείνει εκεί προς το Κρυονέρι εκεί πάνω, και όλο το άλλο δάσος δυστυχώς έχει καεί. Προς τα εκεί είναι οι κορυφές της Πάρνηθας και η Βαρυμπόπη. Πολύ εντύπωση μου κάνει αυτό εδώ το κτίριο, δεν ξέρω καν τι είναι. Στρατιωτικό πολυβολείο μες στο δάσος, πολύ περίεργο, κάτι τέτοιο μου κάνει. Δεν φαίνεται να έχει άλλη χρησιμότητα αυτό. Εγκατελειμμένο βέβαια, χορταριασμένο. Δέντρα εδώ που έχουν πέσει, που έχουν καεί. Όμορφα κυκλάμινα που έχουν φυτρώσει εδώ. Η φύση ξανακερδίζει το έδαφος της, αρκεί να την αφήσουμε. Πανέμορφη περιοχή, αρκεί να την αφήσουμε να πρασινίσει και να μην την ξανακάψουμε, να μην την ξαναπειράξουμε, να την αφήσουμε στη φύση, να κάνει δουλειά η φύση μόνο. Εδώ ένα ωραίο λιβάδι μπροστά. Θα δούμε το κτίριο πάλι λίγο από πιο μακρινή απόσταση. Να, αυτό εδώ είναι, 4 τοίχοι στην ουσία και μέσα μία βάση, δεν ξέρω για ποιο λόγο είναι. Περίεργο, πρώτη φορά έρχομαι κι εγώ εδώ. Ό,τι είδα από το Google Earth μου κίνησε την περιέργεια τι είναι αυτά τα κτίρια μέσα στο δάσος. Περπάτησα πολύ δρόμο, γιατί έχει χωματόδρομο, δεν μπορούσα να έρθω με το αυτοκίνητο. Εδώ έχει 1, 2 και έχει κι άλλο στο βάθος, αλλά θέλει περπάτημα για να πάμε εκεί. Και ένα τρίτο εκεί. Έχει μπόλικα κτίρια εδώ, περίεργα.